Γεια σας, είμαι ο Γαβρίλης Νικολαίδης από το blog Cool Artisan. Σήμερα έχω έρθει στη Μέντα για να φτιάξουμε μια απολαυστική τάρτα σοκολάτας σκέτη γλυκά με sweetie, το αγαπημένο φυσικό γλυκαντικό από το φυσικό στέβια. Ο βοηθός μου σήμερα είναι η Σταυρούλα, που κέρδισε στον online διαγωνισμό σκέτη γλυκά τη sweetie. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα φτιάξουμε την τάρτα σοκολάτας με sweetie στέβια. Λοιπόν, Σταυρούλα, σήμερα είδαμε πώς μπορείς να φτιάξεις μια εξαιρετικά πλούσια αλλά πολύ ελαφριά εκδοχή της σοκολατένιας τάρτας με sweetie στέβια, χωρίς τις θερμίδες της ζάχαρης αλλά όλη τη γλυκά.